Αυτό είναι ο αγώνα με την περισσότερη ομίχλη στην ιστορία του ποδοσφαίρου. Και πάμε να μάθουμε και αυτή την ιστορία μαζί με το Μάτι 90. Arsenal και Δυναμό Μόσχας παίξαν ένα φιλικό κάτω από απίστευτη ομίχλη μέσα στο White Hart Lane. Και οι δύο ομάδες παραπονέθηκαν ότι το φιλικό δεν πρέπει να γίνει λόγω τη πολλή ομίχλη, όμως ο διαιτητής αποφάσισε ότι οι συνθήκες του αγώνα είναι κατάλληλες για να εξαχθεί ο αγώνας. Το μάτς ξεκίνησε όμως όπως αποδείχτηκε, κατέληξε κωμωδία. Η Δυναμό Μόσχας έκανε πολλές αλλαγές, αλλά όπως φαίνεται παίκτες που βγαίνανε ξαναμπαίναν στον αγωνιστικό χώρο. Μαρτυρίες οπαδών λένε ότι έχουν μετρήσει μέχρι και 15 παίκτες της Δυναμό Μόσχας να παίζουν ταυτόχρονα στον αγώνα. Ένας παίκτης της Arsenal λίγα λεπτά αργότερα αποβλήθηκε, αλλά πολλοί λένε ότι μετά ξαναμπήκε στον αγωνιστικό χώρο και ξαναέπαιξε κανονικά. Επίσης, από την πολλή ομίχλη, ο τερματοφύλακας στούκαρε πάνω στο δοκάρι και τραυματίστηκε. Και το πιο αστείο απ' όλα, ένας θεατής μπήκε και πήρε τη θέση του και έπαιξε τερματοφύλακας. Έριξε ένα follow στο Μάτι 90 για περισσότερες τέτοιες ιστορίες. Αυτό είναι ο αγώνας με την περισσότερη ομίχλη στην ιστορία του ποδοσφαίρου. Και πάμε να μάθουμε και αυτή την ιστορία μαζί με το Μάτι 90. Arsenal και Δυναμό Μόσχας παίξαν ένα φιλικό κάτω από απίστευτη ομίχλη μέσα στο White Hart Lane. Και οι δύο ομάδες παραπονέθηκαν ότι το φιλικό δεν πρέπει να γίνει λόγω τη πολλή ομίχλη, όμως ο διαιτητής αποφάσισε ότι οι συνθήκες του αγώνα είναι κατάλληλες για να εξαχθεί ο αγώνας. Το μάτς ξεκίνησε